μήνες, σε 3 μήνες ο σύλλογος μας κλείνει 9 χρόνια ζωής. 9 χρόνια αγώνα και μάχης για την ποιότητα ζωής των ανθρώπων μας που υποφέρουν στα νοσοκομεία. Όταν ξεκινήσαμε, είχαμε ξεκινήσει σε έναν τελείως ακατάλληλο και δύσκολο περιβάλλον. Κατορθώσαμε να επιβιώσουμε και να κρατήσουμε το σύλλογο ψηλά. Είμαστε ένας από τους κορυφαίους συλλόγους στη χώρα και αυτό είναι χαρά μας που το καταφέραμε. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι η τοπική κοινωνία, όταν ακούει γέφυρα ζωής στη Σύλλογο Συμμετωτών, ξέρει ότι έχει δίπλα της έναν υποστηρικτή στα δύσκολα και γι' αυτό αποφασίσαμε φέτος, πέρα από τη λαμπαϊδρομία, να κάνουμε την αφικτεωνία, να φέρουμε όλους τους Έλληνες συνέδρους εδώ στην Κοζάνη, στην περιοχή μας, για να δώσουμε έμφαση σε όλη την περιφερειακή ενότητα Κοζάνης, πόσο σημαντικό είναι να υπάρχουν τελευταίες αιμοδότες, δωρητές μυελίτων οστών, αιμοπεταλίων, δωρητές βλαστοκυτάρων, δωρητές ζωής γενικώς.